Καλώς ήρθατε στο Αθηναίο. Το Αθηναίο είναι ο πρώτος χώρος δημιουργικής ηθοποιίας. Είναι ένας χώρος ο οποίος είναι αφιερωμένος στην κουλτούρα της μπύρας. Φτιάχνουμε μπύρες δοκιμαστικές, πολύ περιορισμένη παραγωγή, χειροποίητες, απαστερίωτες, αφιλτράριστες, τις οποίες τις βγάζουμε σε πολύ λίγα μαγαζιά στην Αθήνα. Είναι ένας χώρος εκπαίδευσης και ένα μικρό μουσείο γύρω από την μπύρα και την αθηναϊκή ζυθοποιία. Εδώ κανείς θα συναντήσει γεύσεις τις οποίες δεν θα συναντήσει σε μια εμπορική μπύρα, καθότι δεν έχει παστεριωθεί. Τα οργανωτικά χαρακτηριστικά όπως η γεύση, η οσμή είναι τελείως διαφορετικά και πιο οξυμένες, καθότι είναι μη παστεριωμένη. Λοιπόν, εδώ θα περιγράψουμε το πώς φτιάχνεται μια μπύρα με λίγα λόγια. Είναι σχετικά απλή διαδικασία, αλλά υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να προσέξει κανείς. Πολύ ενδιαφέρον έχει ο χώρος. Πρώτα απ' όλα γιατί εμένα εντύπωση μου έκανε το ότι υπάρχει αυτό το πειραματικό, ότι μπορείς να δοκιμάσεις αυτό που θέλεις, αυτό που έχεις στο μυαλό σου. Κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο γιατί δεν υπάρχει η εγκατάσταση, ο εξοπλισμός για κάποιον άνθρωπο από μόνος του να μπει στη διαδικασία να φτιάξει μια μπύρα. Οπότε μόνο και μόνο αυτό, το ότι μπορείς να έρθεις εδώ, να προτείνεις κάτι, να το δημιουργήσουν και μετά να το δοκιμάσεις, είναι φοβερό. Αυτό που δεν ξέρατε είναι ότι η μπύρα είναι ένα από τα δύο ζωντανά ποτά. Και γι' αυτό το λόγο έχει θρεπτικά συστατικά. Έχει μόνο αλκοόλ και νερό. Έχει δηλαδή πολλές βιταμίνες. Η διαφορά της μπύρας σε σχέση με τα υπόλοιπα ποτά είναι ότι η μπύρα έχει λίγο αλκοόλ. Πάντα όμως, επειδή είναι αλκοολούχο ποτό, λέμε ότι δεν το παρακάνουμε. Και πίνω μπύρα που λέει και το τραγούδι και χρησιμοποιώ πολύ και στις συνταγές μου. Η μπύρα πάει πάρα πολύ με τα θαλασσινά. Ειδικά οι μαύρες δίνουν μια τρομερή πικρογλυκάδα στο αποτέλεσμα της συνταγής σου και της γεύσης που θέλεις. Είμαι εδώ για να σας εξηγήσω λίγο πώς θα συνδυάσουμε την μπύρα με το φαγητό μας και γιατί. Αυτό που επιδιώκουμε περισσότερο απ' όλα είναι να απολαύσουμε. Πώς ταιριάζουν τα αρώματα της μπύρας με τα αρώματα του πιάτου, πώς ο όγκος του πιάτου ανταποκρίνεται στον όγκο της μπύρας και πώς στο τέλος μένει αυτός ο ωραίος συνδυασμός ανάμεσα στην μπύρα μας και σε αυτό το πολύ ωραίο πιάτο. Στην πραγματικότητα δεν είναι ακριβώς μπυροκυλιά, είναι αλκοολοκυλιά. Από ένα σημείο και μετά το αλκοόλ θα το μεταβολήσετε σε λίπος, θα το κάνετε λίπος. Άρα όταν το παρακάνουμε, όντως φτιάχνουμε λίπος. Αλλά αυτό το κάνουμε σε οτιδήποτε και να το παρακάνουμε. Είτε τρώμε, είτε πίνουμε, είτε κάνουμε οτιδήποτε. Προτιμώ την μπύρα γιατί καταρχήν έχει λιγότερες θερμίδες σε σχέση με άλλα αλκοολούχα ή αναψυκτικά ποτά. Οπότε ναι, μπορώ να πω ότι μου αρέσει, ειδικά το καλοκαίρι, είναι νομίζω το ιδανικό ποτό.